Να δούμε τον Ντομίνγκες αμέσως στο πρώτο λεπτό της αναμέτρησης του 45, μετά την ωραία διαγώνια παλιά από τον Νορβηγό τον Ελγιουνούση. Ο Αργεντινός έπιασε με τη μία το σουτ, αλλά ήταν στη σωστή θέση ο Μοσχονάς και κράτησε το 0. Προς τα έξω ο Ντομίνγκες, ο Ελγιουνούση, κεφαλιά ο Μοσχονάς όμως μπλοκάρει. Ο Φιγκέιρας άλλαξε με τον Ελγιουνούση. Αυτός είδε μπροστά του και τον Καραχάλιο και τον Μαχέρα, αναγκαστεί να γυρίσει προς τα πίσω. Από τα αριστερά τώρα ο Ολυμπιακός με τον Ντομίνγκες να στρώνει την μπάλα και να σουτάρει. Ο Μοσχονάς απομακρύνει σε κόρνερ. Πάσαινα για τον Ελγιουνούση. Αυτό γκολ από τον Τριποτσέρη. Στο 22 ο Μάρτινς είδε την κίνηση του Ελγιουνούση. Ο Τριποτσέρης στέκεται άτυχος. Απορεί και ο Γουόν. Έκανε να βγει ο Μοσχονάς. Ο Τριποτσέρης με το κεφάλι έστειλε την μπάλα στα δίχτυα της ομάδας του. Ο Μάρτινς άλλαξε με τον Σεμπά. Ζητάει πάνω στη γραμμή αριστερά ο Μαρίν. Προσπάθησε για τον Ντελαμπέγια. Λίγο έλειψε να έχουμε εντυπωσιακό γκολ. Ο Ντελαμπέγια χαμογελάει. Πήγε να τσιμπήσει την μπάλα πριν αυτή κατεβεί στον αέρα. Κοιτάξτε τι πήγε να κάνει. Και ο Μποτία μπροστά και ο Ρέτσος. Ο Ντομίνγκες για το Ρέτσο. Μποτία, η κεφαλιά δίπλα από το δοκάρι του Μοσχονά. Στη σημαντικότερη φάση για τον Ολυμπιακό στο δεύτερο ημίχρονο από τον κεντρικό του αμυντικό. Ο Ντομίνγκες που υποδέχτηκε με εξαιρετικό τρόπο. Άλλαξε με τον Ανδρούτσο. Δεν έπιασε το πάτημα. Έπιασε όμως η πάσα αριστερά στον Φουάση. Ο Ανδρούτσος έχει χώρο έξω από την περιοχή του Λεβαδιακού. Τον μπέρδεψε ο Ελγιουνούση. Έκανε πάντως το σούτ ο μικρός. Ο Μοσχονάς μάζεψε. Ο Σεμπά κράτησε την μπάλα. Βλέπει τον Ντομίνγκες και τον Πάρντο. Ο Πάρντο θα σουτάρει. Ο Μοσχονάς δεν μπορεί, αλλά η μπάλα βγαίνει out. Στο 85 ο Ντομίνγκες σημαδεύει τον Νικολάου. Ο Μιλιάζες προς τα έξω. Ο Πάρντο δυνατά με το κεφάλι. Ο Τριποτσέρης με τον ίδιο τρόπο. Πάλι ο Πάρντο. Σεμπά θα σουτάρει πάνω από το δοκάρι του Μοσχονά. Ο Πάρντο ταλαιπωρεί τον Μάγκα και μοιράζει για τον Άνδρουτσο. Αυτός εντός περιοχής με φάλτσο. Ο Μοσχονάς θα πέσει και θα κρατήσει το 1-0. Ο Μιλόπουλος ανέβηκε να πιέσει τον Καμπιάσο. Ο Νικολάου κέρδισε αρκετά μέτρα για τον Ελγιουνούση. Καταφέρνει να προλάβει στην περιοχή ο Φουάσης. Ο Νορβηγός κράτησε. Έβγαλε έξω για τον Ντομίνγκες. Ανοίγει το γήπεδο δεξιά ο Φιγκέιρας. Πολύ ωραία η μπαλιά από τον Ντομίνγκες. Ο Φιγκέιρας περιμένει την άνοδο. Τίνος. Γκολ από τον Ανδρούτσο. Μπήκε με θράσο στη φάση και με την προβολή του με το δεξί. Στο τέταρτο λεπτό καθυστερήσεων κάνει το Ολυμπιακός Λεβαδιακός 2-0. Εκμεταλλεύτηκε και την κόντρα. Άπλωσε το πόδι του και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Μοσχονά.